Τι κάνεις εδώ? Θα μπορούσα να ξεχάσω να τα εκατοστήσεις, αγόρι μου. Χαίστηκα και αν θα τα εκατοστήσω. Μου είχες πει ότι το κόψες. Δεν καταλαβαίνεις. Μόνο έτσι μπορώ να ζήσω αυτό που λένε ζωή. Μα δεν ζεις. Δεν ζεις. Αυτό που ζεις είναι μια ψευδαίσθηση. Δεν είναι αλήθεια. Είσαι σαν το βέλος, αγόρι μου. Ή θα βρεις το στόχο σου ή θα ακολουθήσεις μια πορεία μάταιη, χωρίς γυρισμό. Δεν καταλαβαίνεις. Μόνο έτσι ηρεμώ. Μα δεν ηρεμείς. Δεν ηρεμείς. Καταστρέφεσαι. Γιατί μου τα λες όλα αυτά? Εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους. Μετά τη κρίση όλοι είναι ίδιοι. Κανένας δεν είναι πια ο εαυτός του. Να κοίτα. Χορταράκι του Θεού είναι. Φυτρώνει μόνο του. Ούτε χημικά ούτε τίποτα. Αυτό το αθώο με τις ύπουλες παρενέργειες, από σχιζοφρένεια και ψευδαισθήσεις μέχρι κατάθλιψη. Και εσύ που τα ξέρεις όλα αυτά? Με βαραίνουν και μένα σφάλματα της νιώτης μου. Όμως αίματα. Κατάλαβα. Με πληγώνεις πολύ, αγόρι μου. Φεύγω τώρα. Στάσου, περίμενε. Σου το υπόσχομαι. Θα τα κόψω όλα. Θα σε ξαναδώ. Δεν ξέρω. Θα δεις, θα δεις. Θα τα κόψω όλα. Περίμενε. Μπαμπά. Μπαμπά. Μπαμπά.